Γεια σας, άλλο ένα βίντεο ξανά από το χώρο της σχολής μας. Αυτή τη φορά θα μιλήσουμε για ένα θύραμα το οποίο όλοι έχουμε σκεφτεί, όλοι έχουμε φανταστεί και κάποιοι από εμάς τυχεροί έχουμε πιάσει. Αυτό το θύραμα είναι ο ροφός. Όσοι έχετε παρακολουθήσει το κανάλι μου και όσοι με ξέρετε προσωπικά θα γνωρίζετε ότι σε γενικές γραμμές ροφούς αποφεύγω να πιάνω. Μέσα στα χρόνια όμως κάνω και εγώ κάποιες εξαιρέσεις. Υπό συνθήκες, όταν μια περιοχή έχει αρκετά ψάρια ή αν για κάποιο λόγο χρειάζεται να πιάσω ένα τέτοιο ψάρι, διαλέγω ένα καλό και προσπαθώ να το συλλάβω. Ας ξεκινήσουμε όμως το σχολιασμό με έναν ροφό, θα μπορούσα να πω, του άλλου ημισφαιρίου, όχι του δικού μας. Σε ένα ταξίδι βρίσκομαι σε ένα σημείο που έχει αυτό το είδος του ροφού που δεν μεγαλώνει πάρα πολύ, φτάνει μέχρι 5-6 κιλά, αλλά σύμφωνα με τα λεγόμενα των ντόπιων είναι πάρα πολύ νόστιμο και μπορώ και εγώ να το επιβεβαιώσω εκ των υστέρων βέβαια. Πρώτα τον έπιασα και μετά συνειδητοποίησα πόσο νόστιμο είναι και γιατί το έχουν τόσο ψηλά σε εκτίμηση αυτό το ψάρι. Αλλά ταυτόχρονα την εποχή που βρέθηκα εγώ εκεί, υποτίθεται ότι αυτά τα ψάρια έχουν μετακινηθεί πιο βαθιά και επιστρέφουν όταν το νερό, πώς θα το πω, γίνει λίγο πιο κρύο, όταν πέσει λίγο η θερμοκρασία του. Όπως και να έχει, βρίσκω αυτό το ψάρι το οποίο είναι γύρω στα 5 κιλά και όπως θα δείτε και στο βίντεο είναι πάρα πολύ εύκολο. Κατεβαίνω, απλά πλανάρω και δέχεται την παρουσία μου, τεντώνω το όπλο και πριν χωθεί ας πούμε σε αυτό το χαράκι που προφανώς είναι το θαλάμι του, δέχεται τη βέργα και απλά βραχώνει επιπόλαια. Στη βουτιά που ακολουθεί προσπαθώ να ξεβραχώσω το ψάρι, κατεβαίνω επειδή έχει πάρα πολύ ρεύμα προσπαθώντας να κρατήσω τεντωμένο το σκοινί του μουλινέ και το τραβάω με τα χέρια μου, ελαφριά, δεν βάζω ιδιαίτερη δύναμη και αφού φτάσω στο σημείο και ξεβραχώσω το ψάρι που όπως σας είπα δεν είχε σφινώσει ιδιαιτέρως, συνειδητοποιώ μετά από λίγο ότι υπήρχε και μία σμέρνα δίπλα, την οποία δεν την είχα δει, δυστυχώς. Αλλά εντάξει, τέλος καλό, όλο καλά. Απλά αυτό που θέλω να σχολιάσω είναι ότι οι σμέρνες σε οποιοδήποτε μέρος του πλανήτη είναι το ίδιο πράγμα. Αν δούνε δηλαδή το φεγγισμένο ψάρι μέσα σε μία τρύπα, σπέβδουνε για να πάρουν το μερίδιό τους. Ευτυχώς αυτή δεν πρόλαβε να πάρει τίποτα και το πήρα όλο εγώ.
φύγουμε όμως από το ροφό του άλλου ημισφαιρίου και ας έρθουμε στο ροφό της Μεσογείου. Υπάρχουν περιπτώσεις στις οποίες τα ψάρια θα σας δεχτούν σχετικά εύκολα, όπως αυτό το βίντεο που πρόκειται να παρακολουθήσουμε, δηλαδή πλησιάζεις, πέφτεις κοντά στο σπάσιμο, ας πούμε, του βράχου, και αν δεις ότι το ψάρι είναι δεκτικό και δεν έχει αρχίσει να γυρίζει προς τη μία κατεύθυνση ή προς την άλλη, το οποίο είναι ένα ξεκάθαρο σημάδι ότι ανησυχεί και πάει να την κάνει, πάει να φύγει, τότε μπορείς να συνεχίσεις πλανάροντας, είτε τέλος πάντων να προσγειωθείς κοντά σε αυτό και να κινηθείς με ένα μικρό τράβημα του βράχου, με το χέρι δηλαδή, να κινηθείς προς αυτό και να κάνεις μια βολή. Αυτό ακριβώς που περιγράφω τώρα θα δούμε στο βίντεο που ακολουθεί. Τα πράγματα όμως πολλές φορές δεν είναι ούτε εύκολα ούτε ρόδινα, και αυτό που είδαμε στα δύο προηγούμενα βίντεο, δηλαδή μια εύκολη προσέγγιση ενός ωραίου θυράματος, δεν είναι πάντα έτσι. Είναι πολλές οι φορές που θα πρέπει να ακολουθήσουμε κατά γράμμα τη στρατηγική και να ακολουθήσουμε υποδειγματικά τον τρόπο προσέγγισης που θα πούμε, έτσι ώστε να έχουμε την ευκαιρία να πιάσουμε ένα ψάρι που συνήθως τα πιο καχύποπτα ψάρια είναι και τα πιο μεγάλα. Στο συγκεκριμένο βίντεο αυτό που γίνεται είναι, έχω δει το ροφό από μακριά, είναι πολύ καθαρά τα νερά, αλλά επειδή ακριβώς αντιλαμβάνομαι ότι το ψάρι έχει, θα μπορούσα να το πω, εμπειρία στο τι σημαίνει ψαροκυνηγός, αποφασίζω να προσγειωθώ αρκετά μακρύτερα από αυτό και να συρθώ προς το μέρος στο μέρος που το οποίο βρίσκεται, το οποίο είναι το σημείο που σπάει ο βράχος απότομα και κάνει αυτό το πέσιμο, το drop-off, όπου πέφτω μακριά, όσο με βλέπει είναι σχετικά ήρεμος και προσπαθώ τραβώντας δηλαδή το βράχο και σερνόμενος έτσι για μικρές διαδρομές και σταματώντας να τον πλησιάσω, ώσπου στο τέλος αποφασίζει να μην, με περιμένει άλλο, αλλάζει η πορεία, κάνει να μπει προς το θαλάμι του και εκεί είναι που εγώ κερδίζω την απόσταση, δηλαδή παίρνω ταχύτητα τραβώντας με το χέρι και δίνοντας πετιλιές και κάνω μια βολή στο ψάρι όπου το βρίσκει στο πλάι, και το ψάρι, ακριβώς επειδή είναι μεγάλο και η βέργα είναι μικρή, παίρνει τη βέργα και μπαίνει μέσα στην τρύπα. Το πλάνο είναι μέχρι εκεί, δεν έχω τραβήξει παραπέρα, αλλά από εκεί και πέρα ακολούθησε ένα ξεβράχωμα το οποίο διήρκησε ώρες και εγώ και το ζευγάρι μου ήταν κουραστικό.
Αναγκαστήκαμε να χρησιμοποιήσουμε εναλλασσόμενα για να είμαστε περισσότερο ασφαλείς, αλλά τελικώς το ψάρι βγήκε και όλα καλά. Απλά είναι από αυτές τις περιπτώσεις που δεν θέλεις, ας πούμε, να μπλέκεις με αυτές. Πάμε να δούμε. Πέρα από το γεγονός ότι αυτό το βίντεο έχει θέμα συγκεκριμένα τους ροφούς, άλλη μια πληροφορία που μπορούμε να πάρουμε μέσα από αυτό το βίντεο είναι το πώς διαχειριζόμαστε τα σημεία που έχουν σκαλοπάτι. Αυτό που λέμε δηλαδή, όχι εμείς, οι φίλοι μας οι Άγγλοι εντός παρενθέσεως, που λένε, το ονομάζουν drop-off. Στην προκειμένη περίπτωση, ανάλογα με το πόσο δεκτικά είναι τα ψάρια ή πόσο κυνηγημένα θα μπορούσε να πει κανείς είναι στην περιοχή, εφαρμόζουμε κι εμείς διαφορετική στρατηγική. Αναλύοντας λοιπόν τη στρατηγική της προσέγγισης των σκαλοπατιών, αυτό που έχω να πω είναι το εξής, ότι είναι μια τεχνική, μια στρατηγική, αν μπορεί να το πει κανείς, η οποία απαιτεί ο ελεύθερος ζήτης να έχει αρκετά μεγάλη απνηστική ικανότητα. Δεν έχει περιορισμό βάθους, δηλαδή μπορεί να χρησιμοποιηθεί από, που λέει ο λόγος, από τα 0 μέτρα μέχρι όπου ο δίτης μπορεί να καταδυθεί. Αλλά αυτό που θέλει πολύ μεγάλη προσοχή είναι ότι καταδιόμαστε αρκετά πριν από το σκαλοπάτι, αρκετά πριν το κόψιμο, κάνουμε ένα καρτέρι εκεί με σκοπό, αν υπάρχει κάτι ακριβώς κάτω από το κόψιμο και έχει αντιληφθεί την παρουσία μας ή τέλος πάντων βρίσκεται σε μια κατάσταση κινητικότητας, μπορεί να ανέβει επάνω στο σκαλοπάτι, ούτως ώστε να πάρουμε πιο εύκολα ένα τέτοιο θύραμα. Και στη συνέχεια, αν βεβαιωθούμε ότι δεν έρχεται κάτι, μπορούμε να συνεχίσουμε να συρθούμε μέχρι την άκρη του σκαλοπατιού, όπου πολύ προσεκτικά θα βγάλουμε το πρόσωπό μας και το όπλο μαζί, δηλαδή δεν πρέπει να εξέχει το όπλο πριν από το βλέμμα μας ουσιαστικά, έτσι ώστε να ελέγξουμε αν υπάρχει κάτι στη μέση του ύψους του σκαλοπατιού και αν υπάρχει να δούμε πώς θα συμπεριφερθούμε σε σχέση με αυτό. Αν υποθέσουμε ότι όντως είδαμε κάτι να αιωρείται στη μέση του ύψους του σκαλοπατιού, βγάζουμε σιγά σιγά το όπλο και πλανάρουμε προς τα πάνω του, και αντίστοιχα, αν είναι κάτι το οποίο κάθεται στη ρίζα της δομής, τότε αποφασίζω αν θα συνεχίσω στην ίδια βουτιά ή αν πρέπει να επιστρέψω πίσω και να δοκιμάσω μια καινούργια προσέγγιση εκ νέου. Ελπίζω να σας βοήθησα λίγο και με το ζήτημα της προσέγγισης των σκαλοπατιών και να απολαύσατε τα πλάνα αυτά με τα πολύ ωραία και πεντανόστιμα ρουφουδάκια και εύχομαι να σας δω στο επόμενο βίντεο.